Η Ferryhopper είναι μια εταιρεία η οποία δραστηριοποιείται στον χώρο του τουρισμού τα τελευταία 8 χρόνια και σήμερα είναι μια εταιρεία 125 ανθρώπων και ασχολείται με τον τομέα του ακτοπλοϊκού εισιτηρίου. Δραστηριοποιούμαστε στις αγορές της Ελλάδος, της Μεσογείου, της Ευρώπης και πρόσφατα ανοίξαμε αγορές εκτός Ευρώπης στην Νοτιοανατολική Ασία και στον κόλπο του Μεξικού. Με το Ferryhopper οι χρήστες μπορούν να δουν όλα τα διαθέσιμα δρομολόγια που συνδέουν έναν προορισμό με έναν άλλον, δρομολόγια πλοίων εννοώ, και επίσης μπορούν να κλείσουν το ακτοπλοϊκό τους εισιτήριο εύκολα και γρήγορα μέσα από την πλατφόρμα μας. Οι τεχνολογίες οι οποίες χρησιμοποιούμε στηρίζονται σε cloud αρχιτεκτονικές και είναι κάτι το οποίο μας έχει διευκολύνει πάρα πολύ στο να έχουμε ένα καλό προϊόν και να βοηθάμε τους χρήστες μας από όποιο σημείο του κόσμου και αν είναι. Σε σχέση με οι υπόλοιπες ERP πλατφόρμες, ο λόγος που διαλέξαμε και τελικά μας ικανοποίησε το SAP Business One είναι το scalability και η δυνατότητα να χρησιμοποιήσουμε την ίδια υποδομή για άλλες αγορές τις οποίες θέλουμε να ανοίξουμε. Υπήρχε μεγάλος όγκος πληροφοριών που θα έπρεπε να ελεγχθεί σε επίπεδο εισιτηρίων, επίπεδο τιμών, προμηθειών. Οπότε υπήρχε έντονο πρόβλημα στη διαχείριση του χρόνου. Μετά το SAP Business One, σίγουρα καταφέραμε να μειώσουμε τον χρόνο που ελέγχουμε τα δεδομένα, πολύ πιο άμεσα πρόσβαση σε παραστατικά υπηρεσίες που χρειάζονταν πολύ περισσότερο χρόνο για να τα εντοπίσουμε αν δεν υπήρχε. Χρειαζόμασταν ένα συνεργάτη ο οποίος θα μπορούσε αποδεδειγμένα να μας προσφέρει τα δεδομένα με τον τρόπο που τα ζητούμε και να υλοποιήσει όλο αυτό το project, το οποίο είναι αρκετά απαιτητικό λόγω ακριβώς του μεγάλου όγκου. Και έτσι λοιπόν με το SAP Business One, με την Info Support, καταφέραμε να το φτάσουμε σε ένα πάρα πολύ ικανοποιητικό αποτέλεσμα. Η Info Support Business για μας σημαίνει ένα συνεργάτη ο οποίος είναι πάντα εκεί για να προσφέρει ό,τι χρειαστούμε άμεσα. Το έργο της Ferryhopper παρουσίασε ένα πολύπλοκο σύνολο προκλήσεων που ξεπερνούσαν κατά πολύ μια τυπική εφαρμογή ERP. Στόχος μας ήταν να παραδώσουμε μια στιβαρή λύση υψηλής απόδοσης που να εξασφαλίζει υψηλά πρότυπα ασφάλειας, υψηλή διαθεσιμότητα και αξιοπιστία, απρόσκοπτη διαχείριση μεγάλου όγκου δεδομένων, εξαιρετική ταχύτητα επεξεργασίας και προηγμένες δυνατότητες ανάλυσης δεδομένων. Αξιοποιώντας τη δύναμη της τεχνολογικής πλατφόρμας του SAP Business One on HANA σε cloud υποδομές, υλοποιήσαμε με επιτυχία ένα σύστημα εχμής που ανταποκρίνεται σε αυτές τις απαιτήσεις. Είμαστε πάρα πολύ περήφανοι για τη συνεργασία μας με τη Ferryhopper. Για εμάς ήταν ένας πολύ στρατηγικός στόχος, γιατί είμαστε μια ελληνική εταιρεία, δουλεύουμε κατά κύριο λόγο στην Ελλάδα και Ελλάδα είναι τουρισμός. Τουρισμός είναι εισιτήρια και η Ferryhopper είναι ηγέτης σε αυτό το χώρο. Έτσι και για εμάς ήταν πάρα πολύ σημαντικό το να κάνουμε μια πετυχημένη εγκατάσταση και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ τους ανθρώπους της Ferryhopper που μας επέλεξαν. Νομίζω ότι αυτό το βίντεο τα λέει όλα. Σήμερα το SAP Business One είναι η καρδιά της συνολικής πλατφόρμας της Ferryhopper. Αποτελεί το κεντρικό σύστημα το οποίο συγκεντρώνει και διαχειρίζεται εκατομμύρια κινήσεις κάθε χρόνο, ενώ ταυτόχρονα αλληλεπιδρά με τρίτα συστήματα εντός και εκτός της εταιρείας. Για μας το SAP Business One σημαίνει scalability και οργάνωση.